Γεια σας και καλώς ήρθατε. Αρκετές φορές έχω μοιραστεί μαζί σας tips για το πώς να καθαρίζετε και να τακτοποιείτε το σπίτι εύκολα και γρήγορα. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να έχουμε ένα σύστημα για ό,τι κάνουμε, γιατί αυτό μας εξοικονομεί πολύ χρόνο και μπορούμε έτσι να προσέχουμε ώστε να μην ξεφύγουν τα πράγματα και να μην επικρατεί παντού χαμός. Όμως υπάρχουν και οι περιπτώσεις που τα πράγματα μπορεί να φύγουν από τον έλεγχό μας για οποιονδήποτε λόγο. Εγώ, για παράδειγμα, στην διάρκεια των διακοπών του Πάσχα χρειάστηκε να μείνω μόνη μου για αρκετές μέρες. Υπήρχε μια κατάσταση όπου πηγαίναμε στο χωριό για 1-2 μέρες και μετά επιστρέφαμε εδώ και συνεχώς έπρεπε να μαζεύω ρούχα, να κάνω δουλειές παράλληλα και εδώ και εκεί. Οπότε ήταν μια διαδικασία η οποία κάποια στιγμή εκ των πραγμάτων ξέφυγε από τον έλεγχό μου. Είναι μια κατάσταση στην οποία φυσικά και εγώ βρίσκομαι κάποιες φορές και ειδικά αυτή την περίοδο χρειάστηκε να βρω έναν τρόπο και ένα σύστημα που θα μπορέσει να με βοηθήσει. Αυτό θα μοιραστώ μαζί σας σήμερα, το οποίο μάλιστα προέκυψε από μια μέρα που επέστρεψα το βράδυ κουρασμένη με τα παιδιά εδώ στο σπίτι από το χωριό που ήμασταν κάποιες μέρες. Οπότε είχα τα πράγματα από το χωριό, έμεινα μόνη μου γιατί ο άντρας μου έπρεπε να ξαναφύγει και γύρισε αργά το βράδυ. Τα παιδιά ήταν πεινασμένα και κουρασμένα και εγώ ήμουν πολύ κουρασμένη και έπρεπε να βρω έναν τρόπο να καλύψω τις ανάγκες και των παιδιών και του σπιτιού, αξιοποιώντας τις λίγες δυνάμεις που είχα με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και έτσι κατέληξα σε αυτό το σύστημα. Το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν να αφιερώσω 5 λεπτά για να γράψω όλα όσα είχα στο μυαλό μου ότι πρέπει να γίνουν. Όσα ήξερα ότι έπρεπε να κάνω άμεσα και όσα έβλεπα τριγύρω μου ότι χρειάζεται να γίνουν. Γύρισα όλο το σπίτι, είδα τι υπήρχε μπροστά μου, το οποίο ένιωθα ότι έπρεπε να γίνει εκείνη τη μέρα και αυτό με βοήθησε να φτιάξω μια ολοκληρωμένη λίστα, το οποίο ήταν χρήσιμο στη συνέχεια και θα εξηγήσουμε γιατί. Το δεύτερο βήμα ήταν να βάλω μπροστά σε αυτά τα οποία έγραψα στη λίστα μου αριθμούς με σειρά προτεραιότητας. Ό,τι έπρεπε να γίνει εκείνη τη στιγμή το έβαλα πρώτο, ό,τι έπρεπε να γίνει δεύτερο, τρίτο κτλ. Όλα αυτά μέχρι να τελειώσουν όσα είχα γραμμένα στη λίστα. Στη συνέχεια προσπαθούσα να κάνω όλα όσα έγραφε φυσικά η λίστα με βάση αυτούς τους αριθμούς. Προφανώς ξεκίνησα από το τάισμα των παιδιών και συνέχισα με τα ρούχα που έπρεπε να είναι έτοιμα και καθαρά. Όταν τελείωνα κάτι, το διέγραφα και πήγαινα στον επόμενο αριθμό. Θεωρητικά αυτό ήταν όλο. Υπάρχουν όμως κάποια πράγματα τα οποία εφάρμοσα και τις επόμενες μέρες και με βοήθησαν να το κάνω λίγο πιο καλό και ολοκληρωμένο για να μπορεί να ανταποκριθεί σε περισσότερες ανάγκες. Καταρχάς, το πρώτο που έκανα ήταν να είμαι αντικειμενική στη λίστα. Δεν έβαλα πράγματα όπως το ξεσκόνισμα, το σφουγγάρισμα, όλα αυτά, δεδομένου ότι γύρισα σε ένα σπίτι που έπρεπε να ταΐσω τα παιδιά, που έπρεπε να βάλω ρούχα για πλύσιμο, που ήταν ακατάστατο, δεν μπορούσα να ασχοληθώ με πράγματα όπως το ξεσκόνισμα, το οποίο χρειαζόταν και αυτό να γίνει, αλλά σε αυτή τη φάση ήταν μια λεπτομέρεια. Η σειρά φυσικά που θα βάλετε είναι δική σας, αφορά τις δικές σας ανάγκες και εσείς ξέρετε καλύτερα. Μια γενική θα πω εγώ που ίσως σας βοηθήσει. Το μαγειρεμένο φαγητό φυσικά είναι το νούμερο 1. Εάν γίνεται ένας χαμός στην κουζίνα, εμείς είχαμε πλύνει τα πιάτα πριν φύγουμε και αυτό ήταν πολύ βοηθητικό, αλλά εάν γίνεται για παράδειγμα ένας χαμός στην κουζίνα και δεν μπορείτε να μαγειρέψετε γιατί δεν έχετε κανένα σκεύος πλυμμένο, τότε αναγκαστικά θα πρέπει να πλύνετε πρώτα τα πιάτα. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Γι' αυτό και είναι σημαντική η σωστή σειρά. Το μαγειρεμένο λοιπόν φαγητό, τα ρούχα στο πλυντήριο, η μαζεμένη κουζίνα και το τακτοποιημένο σπίτι. Στο τέλος, όπως σας είπα, μπαίνει η καθαριότητα κατά τη γνώμη μου. Δεν είχα χρόνο για αυτή τη μέρα, κατάφερα όμως να ταΐσω τα παιδιά αμέσως με το που φτάσαμε στο σπίτι, ώστε να μην πεινάνε και να μπορέσουν να ξεκουραστούν μετά. Έβαλα ένα πλυντήριο με ρούχα και ξεκίνησα να πλένονται ώστε να είναι έτοιμα για να μπουν μετά στο στεγνοτήριο και να τα έχω μέχρι την επόμενη μέρα. Και το σπίτι ήταν ικανοποιητικά μαζεμένο, κάτι που με βοήθησε την επόμενη μέρα ώστε να προχωρήσω κανονικά στην καθαριότητα του σπιτιού. Κάτι άλλο σημαντικό που με βοήθησε ήταν το να μένω σε κάθε τι που έκανα στη λίστα. Δηλαδή, όταν έκανα το νούμερο 1 ή το νούμερο 2, ήμουν επικεντρωμένη μόνο σε αυτό. Αυτό το λέω γιατί πολλές φορές όταν κάνουμε κάτι μπορεί να αποσπάται η προσοχή μας από κάτι άλλο που βλέπουμε και να νιώθουμε ότι πρέπει να κάνουμε εκείνο και αφήνουμε αυτό που κάνουμε και καταλήγουμε να μην ολοκληρώσουμε στο τέλος τίποτα και έτσι το άγχος αυξάνεται γιατί έχουμε κάνει μισά πράγματα παντού και δεν έχει τελειώσει τίποτα από αυτά που θέλουμε. Όντας επικεντρωμένη αποκλειστικά σε αυτό που έκανα εκείνη την ώρα, με βοήθησε να τελειώσω τη λίστα μου πιο γρήγορα. Το επόμενο πράγμα που με βοήθησε ήταν ότι χώρισα τις μεγάλες δουλειές σε μικρότερες. Θα πω ένα παράδειγμα. Αντί να γράψω καθαριότητα κουζίνας, έγραψα πρώτα πλύσιμο πιάτων και μετά καθαριότητα κουζίνας. Αυτό με βοήθησε στο εξής. Πρώτον, έδωσα προτεραιότητα στο πλύσιμο των πιάτων, το οποίο ήταν το πιο σημαντικό και έπρεπε να γίνει πιο άμεσα.
Δεν έχουμε πλυντήριο πιάτων αυτή την περίοδο γιατί χάλασε, οπότε είναι σημαντικό να μαζεύουμε συνεχώς τα πιάτα αμέσως για να μην γίνονται πολλά, γιατί μετά είναι πιο δύσκολο, μας λείπουν σκεύη και έτσι το να το έχω χωριστό στη λίστα μου με βοηθάει πάρα πολύ και εκείνες τις μέρες φυσικά που η κατάσταση ήταν αρκετά πιο απαιτητική και δύσκολη ήταν ακόμα πιο σημαντικό να το τηρήσω. Το δεύτερο στο οποίο με βοηθάει αυτό, το να τα χωρίζω δηλαδή, είναι το ψυχολογικό κομμάτι. Είναι διαφορετικό το να καθαρίσω ολόκληρη την κουζίνα και να κάνω μια αρκετά μεγάλη δουλειά που απαιτεί περισσότερο χρόνο, σβήνοντας από τη λίστα το πλύσιμο των πιάτων και μετά πηγαίνοντας στην καθαριότητα, δίνει και μια ηθική ικανοποίηση και υποσυνείδητα νομίζω μας δίνει και λίγη ενέργεια να πάμε παρακάτω παρά την κούραση. Αυτό τουλάχιστον έτσι λειτουργεί σε μένα. Εξίσου βασικό είναι να προσπαθούμε να κάνουμε τα πράγματα ολοκληρωμένα, αλλά όχι τέλεια. Ένα παράδειγμα, όπως ανέφερα τον νεροχύτη πριν με τα πιάτα. Συνήθως, όταν γράφω πλύσιμο πιάτων, περιλαμβάνει να μαζέψω τα καθαρά, να πλύνω τα επόμενα και να καθαρίσω και τους νεροχύτες καλά. Εκείνη τη μέρα δεν είχα αυτό το περιθώριο, οπότε φρόντισα να πλύνω όλα τα πιάτα για να είναι ολοκληρωμένη η δουλειά. Φυσικά και μάζεψα και τα καθαρά ώστε να μπορώ να βάλω τα επόμενα στη θέση τους. Καθάρισα μόνο τα φίλτρα από τους νεροχύτες, με ένα πανί έκανα τα νερά και προχώρησα παρακάτω. Δεν το έκανα τέλεια, το έκανα όμως ολοκληρωμένα ώστε να πω ότι έγινε αυτή η δουλειά και πήγα στο επόμενο. Είναι βασικό αυτό να το έχουμε ως γνώμονα, γιατί αν έχουμε στο μυαλό μας να το κάνουμε τέλεια, μπορεί να καταλήξουμε να έχουμε ένα σημείο πεντακάθαρο και τέλεια μαζεμένο, αλλά ένα άλλο σημείο του σπιτιού που επίσης είναι σημαντικό να κάνουμε, να μένει πίσω και εμείς να κουραζόμαστε χωρίς λόγο. Όταν δεν έχουμε ενέργεια και χρόνο να τα κάνουμε όλα τέλεια, θα πρέπει να κάνουμε και αρκετές υποχωρήσεις. Αυτό εμένα με βοήθησε γιατί στο τέλος της μέρας είχα ένα σπίτι μαζεμένο, τακτοποιημένο, λειτουργικό και ας μην ήταν πεντακάθαρο και τέλειο. Εξίσου σημαντικό είναι το να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα όταν μπορούμε. Αυτό εμένα με βοήθησε πάρα πολύ, γιατί όπως σας είπα, επέστρεψα κουρασμένη, πεινούσα κι εγώ, έφαγα μαζί με τα παιδιά, έπρεπε να τους μαγειρέψω, οπότε χρειάστηκε να πιέσω τον εαυτό μου φυσικά σε αυτό. Από εκεί και πέρα όμως, αφού φάγαμε όλοι, πήρα ένα διάλειμμα 5-10 λεπτών να ξαπλώσω, να ξεκουραστώ και μετά να συνεχίσω τα επόμενα. Αυτό με βοήθησε στο να αποφορτιστώ, να μην έχω για λίγη ώρα το μυαλό μου σε υποχρεώσεις και να ξεκουραστώ έστω για λίγο και να μπορέσω να αποκτήσω την ενέργεια που χρειαζόμουν για να συνεχίσω. Αυτή λοιπόν η μεθοδικότητα και το ότι κράτησα τα πράγματα ρεαλιστικά με βοήθησαν πολύ στο να μπορέσω να ολοκληρώσω τη λίστα μου. Τέλος, θέλω να διευκρινίσω το εξής. Αν δεν σας βολεύει να βάλετε αριθμό σε όλη τη λίστα μέχρι το τέλος, μην το κάνετε. Βάλτε αριθμό στα 2 πρώτα, 3 πρώτα και μετά αφήστε τα υπόλοιπα. Δείτε τι χρειάζεστε άμεσα εκείνη την ώρα να γίνει και βάλτε σε αυτά τα πρώτα μία σειρά. Ο λόγος που το λέω αυτό είναι γιατί μπορεί στο μυαλό μας να πιεζόμαστε ότι πρέπει να κάνουμε όλη τη λίστα και στην πορεία κάνοντας τις δουλειές να βλέπουμε ότι δεν βγαίνει η σειρά και ότι κάτι άλλο πρέπει να κάνουμε πριν από αυτό το οποίο έχουμε σημειώσει και έτσι μπορεί να χανόμαστε. Δεν υπάρχει λόγος να βάζουμε επιπλέον άγχος, το κάνουμε όλο αυτό για να μας βοηθήσει. Βάλτε λοιπόν 2, 3 ή 4 στη λίστα στην αρχή, κάντε αυτά και αφού τελειώσετε, ξαναπιάστε τη λίστα και πηγαίνετε στους επόμενους 2, 3, 4 πάλι αριθμούς. Αυτό θα σας βοηθήσει γιατί θα έχετε εκείνη την ώρα πιο σαφή εικόνα για το τι πρέπει να γίνει πάλι άμεσα, οπότε θα μπορέσετε να διεκπεραιώσετε και τα πάντα με μια καλύτερη σειρά. Και φυσικά μπορείτε να εφαρμόσετε το συγκεκριμένο σύστημα και σε άλλα πράγματα που αφορούν τη φροντίδα του σπιτιού, ακόμα και στη δουλειά σας ίσως, αλλά αυτό είναι κάτι καθαρά προσωπικό, οπότε δεν μπορώ να σας το πω. Αλλά όσον αφορά για παράδειγμα τη γενικότερη φροντίδα του σπιτιού, αν θέλετε να κάνετε μια γενική καθαριότητα, βάζοντας μια σειρά με βάση το τι πρέπει να γίνει σίγουρα, επειδή μπορεί αργότερα να μην έχετε χρόνο ή τι μπορείτε να αφήσετε για λίγο αργότερα, θα σας βοηθήσει να τα κάνετε όλα χωρίς άγχος, να τα τελειώσετε στην ώρα του και αν υπάρχουν πράγματα που δεν θα γίνουν, να μην σας αγχώνουν γιατί δεν θα είναι τα πιο σημαντικά για παράδειγμα. Είναι λοιπόν ένα σύστημα που μας βοηθάει σε μια πολύ σημαντική κατά τη γνώμη μου δεξιότητα, το να βάζουμε σωστές προτεραιότητες. Είναι μια καλή εξάσκηση και ιδιαίτερα για μαμάδες θεωρώ ότι αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και φυσικά πέρα από όλα όσα ανέφερα, αυτό που με βοήθησε είναι ότι είχα ένα σύστημα και έναν τρόπο να κάνω το κάθε τι. Το ξέρετε γιατί όπως σας είπα και στην αρχή έχω μοιραστεί λίστες καθαριότητας, μεθόδους καθαριότητας σωστής για την κουζίνα, για το υπόλοιπο σπίτι, για το πώς το τακτοποιούμε, πώς το μαζεύουμε, τι μας εξοικονομεί χρόνο. Όλα αυτά βοηθάνε στο να μπορέσουμε να τελειώσουμε νωρίτερα γιατί γίνονται με μέθοδο. Θα βάλω στην περιγραφή κάποια άλλα βίντεο στο κανάλι σχετικά και φυσικά θα βάλω και το αντίστοιχο άρθρο από το σημερινό βίντεο στην περιγραφή.
Αυτή ήταν λοιπόν η μέθοδος η οποία εφάρμοσα εκείνες τις μέρες και η οποία με βοήθησε όχι μόνο στη διάρκεια των διακοπών του Πάσχα, όπως είπα, αλλά και μετά που έπρεπε να βάλουμε μία σειρά όταν τα παιδιά ξεκίνησαν σχολείο. Πολλές φορές αλλάζω το σύστημα το οποίο χρησιμοποιώ. Αυτές τις μέρες χρησιμοποιώ αυτό. Δεν ξέρω για πόσο θα με βολέψει. Πάντως παρόλα αυτά ήταν πολύ βοηθητικό. Ελπίζω να βοηθήσει και εσάς. Ξέρετε ότι προσπαθώ να κρατάω μία τάξη γενικότερα. Οπότε θεωρώ ότι είναι κάτι που όταν μπει μια καλή σειρά δεν θα μου χρειαστεί πλέον. Ξέρω όμως ότι μπορώ να καταφύγω σε αυτό κάθε φορά που το νιώθω ότι χρειάζεται στο σπίτι μου και στη ζωή μου. Ελπίζω να βοηθήσει και εσάς και όπως λέω πάντα είναι σημαντικό να ακούμε και να κρατάμε αυτό που βολεύει εμάς. Αν δεν σας βολεύει κάτι, αλλάξτε το, αφήστε το, προσαρμόστε το στη δική σας ρουτίνα και στη δική σας καθημερινότητα και στις δικές σας ανάγκες. Δεν είμαι εδώ για να σας πω ότι ξέρω τα πάντα και ότι τα κάνω όλα τέλεια, γιατί ούτε εγώ μπορώ να εφαρμόσω όλα όσα λέω καθημερινά. Ό,τι μπορούμε κάνουμε, όσο μπορούμε και όπως μας βολεύει. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση. Εμένα γενικότερα αυτά τα βίντεο να κάθομαι και να μιλάω στην κάμερα με βολεύουν πολύ. Αισθητικά και ως προς τη διαδικασία μου αρέσουν λίγο περισσότερο τα άλλα γιατί είναι πιο δημιουργικά. Να παίρνω την κάμερα μαζί, να μιλάω μετά και στην επεξεργασία και στη μουσική κτλ. Είναι ωραίο. Είναι όμως πολύ πιο χρονοβόρο. Και μου αρέσει και αυτή η αμεσότητα. Εδώ νιώθω ότι με νιώθετε πιο κοντά σας και νιώθω και εγώ το ίδιο και μου αρέσει αυτό. Οπότε είναι και για μένα και τα δύο ωραία. Απλώς αυτό, σε αυτή τη φάση, μου είναι πιο βολικό. Οπότε θα ήθελα να μου πείτε στα σχόλια τι προτιμάτε, αν προτιμάτε κάτι από τα δύο. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν και σήμερα εδώ. Ελπίζω πως θα τα ξαναπούμε την επόμενη εβδομάδα και πως θα μπούμε επιτέλους σε πρόγραμμα. Γεια σας!